Χαιρετίζω το όμορφο παρεάκι μου. Τι κάνετε, παιδιά, πώς είστε? Εύχομαι όλοι να είστε πολύ πολύ καλά. Με όλες τις δυσκολίες, δεν είναι πάντα εύκολες ημέρες. Έχουν και τις δυσκολίες, υπάρχουν και δυσκολίες. Αλλά μήπως είναι αυτές οι οποίες μας κάνουν να γινόμαστε πιο δυνατοί? Για να το σκεφτούμε λίγο. Θέλω να μοιραστώ μαζί σας κάτι που μου συνέβη χθες και μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση. Και όποτε το ανακαλώ στην μνήμη μου και σκέψη μου με βοηθάει και μπορεί κάποιον από εσάς να σας βοηθήσει. Λοιπόν, κατέβαινα χθες στην Πειραιώς στην Αθήνα και θεωρώ ότι όλοι γνωρίζετε ότι η Πειραιώς δεν είναι και η όμορφότερος δρόμος, πολύ πολύ βουος δρόμος, πολλή κίνηση και η κύματα ένθεκα κήθε της Πειραιώς δεν είναι και στην καλύτερη τους κατάσταση. Αυτά. Κατέβαινα λοιπόν το απόγευμα και είχε πολλή κίνηση. Η κατάσταση του δρόμου όπως τη γνωρίζετε, αλλά στο βάθος ήταν ο ήλιος που έβιε και ήταν ένα πολύ όμορφο θέαμα. Άφησα το βλέμμα μου να φύγει πάνω από τα σπίτια και να μείνω στον ήλιο, να επικεντρωθώ στον ήλιο. Και ήταν τόσο όμορφα και δεν φαινόταν τίποτα από τα γκρίζα των κτηρίων ή από την κίνηση. Και λέω, ρε Θανάση, μήπως βοηθάει καμιά φορά στη ζωή μας να βλέπουμε πάνω από τα προβλήματα, πάνω από τις καταστάσεις που μας συμβαίνουν και ίσως αυτό μετά να μας βοηθήσει να βλέπουμε την κατάσταση λίγο καλύτερη, την κατάσταση λίγο πιο όμορφη και ότι πιθανά το πρόβλημα δεν είναι τόσο μεγάλο όσο στην αρχή το νομίζουμε. Για δοκιμάσαι το κι εσύ και αν θέλεις πες μου στα σχόλια. Λίγο να βγαίνουμε πιο πάνω από τα προβλήματα, πιο πάνω από τις δυσκολίες. Καλή δύναμη σε κάθε μας στιγμή, να χαμογελάμε, να προσπαθούμε να βρίσκουμε τα ωραία την κάθε μας στιγμή.